Το διοξείδιο του άνθρακα, όταν διαλυθεί μέσα στο νερό, συμπεριφέρεται σαν οξύ, υπομορφή ανθρακικού οξέως. Για να το δούμε αυτό, θα δημιουργήσουμε διοξείδιο του άνθρακα ρίχνοντας υδροχλωρικό οξύ σε σόδα μαγειρικής. Το διοξείδιο του άνθρακα θα το διοχετεύσουμε σε αυτά τα τρία βασικά διαλύματα, όπου στο πρώτο έχουμε χρησιμοποιήσει δείκτη φαινολεφθαλίνης, στο δεύτερο δείκτη μπλε βρωμοθυμόλης και στο τρίτο κόκκινο λάχανο. Βλέπουμε ότι έχει εξοδετερώσει τη βάση. Ομοίως εδώ έχει εξοδετερώσει τη βάση. Και βλέπουμε εδώ, εξουδετερώνοντας τη βάση και αλλάζοντας το pH, τη μεταβολή του χρώματος του δείκτη κόκκινο λάχανο στα διάφορα επίπεδα του pH.